Κυρία Γεωργαντά, σε ποιο βαθμό πιστεύετε ότι οι καταγγελίες που κάνατε στην εφημερίδα μας το 2011, το Σεπτέμβριο του 2011, σχετίζονται με την σημερινή, με τη σημερινή άσκηση ποινικής δίωξης κατά του κυρίου Γεωργίου? Ναι, πιστεύω ότι το σημερινό αποτέλεσμα, η σημερινή άσκηση δίωξης σε βαθμό κακουργήματος του κ. Γεωργίου έχει επηρεαστεί πάρα πολύ και από την ανακοίνωση της ελευθεροτυπίας το Σεπτέμβριο του 2011. Εάν δεν υπήρχε εκείνη η ανακοίνωση, δεν πιστεύω ότι θα ήταν το θέμα, ότι θα είχε προχωρήσει στο βαθμό που έχει προχωρήσει σήμερα. Και ακριβώς η καταγγελία εκείνη ήταν ο κορμός της όλης διαδικασίας και της διερεύνησης από τους οικονομικούς εισαγγελείς. Μας θυμίζετε λίγο την ουσία των καταγγελιών σας? Η ουσία είναι η εξής. Ο κύριος Γεωργίου παραποίησε τα στοιχεία φουσκώνοντας το δημόσιο χρέος και το δημόσιο έλλειμμα του έτους 2009. Αλλά και με την ανοχή και την συνεργασία, θα έλεγα, του Υπουργείου, του Οικονομικού Επιτελείου του τότε Υπουργείου Οικονομικών, προχώρησε και φούσκωσε και τα ελλείμματα και τα χρέη άλλων ετών. Τα νούμερα δηλαδή που έδωσε στη δημοσιότητα ο κύριος Γεωργίου ήταν αυθαίρετα, δεν βασίζονταν σε μετρήσεις και γι' αυτό το λόγο φρόντισε να μας εξουδετερώσει το Συμβούλιο. Καταρχήν μας προέτρεψε ο κύριος Παπακοσταντίνου να μην εκτελέσουμε τα υπηρεσιακά μας καθήκοντα, λέγοντάς μας ότι πρέπει να συμφωνούμε με τον κύριο Γεωργίου, διότι ο κύριος Γεωργίου ήταν το επιθυμητό πρόσωπο στη Eurostat από τον κύριο Ραντερμάχερ και τον κύριο Όλι Ρεν της Κομισιόν. Και συνεπώς εμείς δεν έπρεπε να εκφέρουμε καμία απολύτως άποψη για τις μεθοδολογίες και να αμφισβητούμε τα νούμερα τα οποία δεν βασιζόντουσαν στην κυριολεξία πάνω σε συγκεκριμένες μετρήσεις. Ποιος ήταν Μάλιστα, όταν είχε έρθει ο κύριος Τρόμπλος, ο καθήλυν πλέον αρμόδιος στην Ελστάτ, διευθυντής των εθνικών λογαριασμών, και μας είχε ενημερώσει στο Συμβούλιο το Σεπτέμβριο του 2010 ότι τα νούμερα τα οποία του είχε δώσει ο κύριος Γεωργίου μαζί με κάτι ξένους συμβούλους, τους οποίους πλήρωνε με φοβερά υψηλά ποσά και ήταν η σύμβουλή του, υποτίθεται, όταν ήρθε ο κύριος Τρόμπλος να μας ενημερώσει ότι τα νούμερα που μας έδινε δεν ήταν σωστά και ότι το έλλειμμα είχε φουσκωθεί, δηλαδή το έλλειμμα μετριέται και σε ποσά, σε δισεκατομμύρια ευρώ, που είναι ο αριθμητής του κλάσματος, και στον παρονομαστή είναι το ακαθάριστο εγχώριο προϊόν. Και έτσι βγαίνει το ποσοστό. Πόσο της 100 του ΑΕΠ είναι το έλλειμμα και το χρέος. Κυρία Γεωργαντά, ποιος ήταν ο σκοπός, κατά τη γνώμη σας, της σκόπιμης αλλίωσης των στοιχείων από τον κύριο Γεωργίου? Ο σκοπός νομίζω ήταν να μπούμε σε όλα αυτά τα μέτρα, στα μνημόνια, και να έρθουμε στην εξαθλίωση που βρισκόμαστε σήμερα. Αυτός ήταν ο σκοπός. Και ο σκοπός, ο απότερος, ο στρατηγικός, θα έλεγα, στον οποίο είχε αναλάβει, πιστεύω, να εκτελέσει ο κ. Παπακοσταντίνου, ήταν να πέσει το εργατικό κόστος στην Ευρώπη και το εργατικό κόστος για να γίνει πιο ανταγωνιστική η Ευρώπη έναντι των ανερχόμενων οικονομικών δυνάμεων της Αντικίνα, την Ινδία, Βραζιλία κλπ. Για να πέσει όμως το εργατικό κόστος θα έπρεπε να ληφθούν ορισμένα μέτρα και έπρεπε να ξεκινήσει για την Ευρώπη αυτό από κάπου. Και επειδή η Ελλάδα είχε γνωστά προβλήματα, διαρθρωτικά προβλήματα, τα οποία δηλαδή είχε άνηση ανάπτυξη των διαφόρων οικονομικών τομέων και διαφόρων κλάδων, είχε φοβερή γραφειοκρατία, είχαμε διαφθορά των πολιτικών, υπήρχε κιόλας η μη δυνατότητα οργάνωσης των πολιτών, ούτως ώστε από κοινού να ζητάνε ικανοποίηση αιτημάτων. Όλα αυτά τα ξέρανε στη Δύση, στην Ευρώπη. Συνεπώς η Ελλάδα, νομίζω
ότι ήταν το πιο κατάλληλο μέρος, η πιο κατάλληλη χώρα για να ξεκινήσει αυτό το πείραμα μείωσης του εργατικού κόστους και κινεζοποίησης, θα έλεγα, της Ευρώπης, με μείωση των βασικών ελευθεριών και δικαιωμάτων του ευρωπαϊκού πληθυσμού. Και αυτό νομίζω το σκοπό τον είχε αναλάβει ο κύριος Παπακοσταντίνου. Κατά τη γνώμη σας, κυρία Γεωργαντά, με συγχωρείτε, κατά τη γνώμη σας, η σημερινή δίωξη, η άσκηση ποινικής δίωξης εις βάρος του κυρίου Ανδρέα Γεωργίου, τι μπορεί να σημαίνει επί της ουσίας για την άσκηση της μνημονιακής πολιτικής που έχουν ακολουθήσει οι ελληνικές κυβερνήσεις? Εγώ νομίζω θα γίνει με πάρα πολύ μεγάλο, εφόσον η δίκη θα εκτελεστεί σωστά και ανοιχτά, και το πιστεύω ότι θα γίνει, θα έχει πάρα πολύ μεγάλη επίπτωση και σε όλη την Ευρώπη. Θα φανεί ξεκάθαρα η αλήθεια, δηλαδή το σχέδιο αυτό που σας είπα προηγουμένως, θα φανεί ανοιχτά ότι δηλαδή με ψεύτικα στοιχεία προσπάθησαν να χρησιμοποιήσουν την Ελλάδα ως πείραμα και για την υπόλοιπη Ευρώπη. Πιστεύω ότι θα έχει τεράστιες αυτό επιπτώσεις και νομίζω ότι η μνημονιακή πολιτική θα δειχτεί ότι δεν ήταν σε κάποιο σχέδιο μέσα και πιθανόν να μπορέσουμε να την αποτρέψουμε. Διότι η Ελλάδα το 2009 δεν είχε κανένα πρόβλημα. Ήμασταν πολύ καλύτερα από πολλές χώρες της Ευρώπης. Και με τα ψεύτικα στοιχεία μας φέρανε σε αυτό το σημείο. Είναι πάρα πολύ σημαντικό και εδώ έπαιξε ρόλο και η γραφειοκρατία και οι λεγόμενοι τεχνοκράτες της Ευρώπης. Δηλαδή η Κομισιόν και η Eurostat έπαιξαν πάρα πολύ σημαντικό ρόλο για να υλοποιηθεί το σχέδιο αυτό και το γνώριζαν. Διότι ήταν στατιστικοί επιστήμονες, οι οποίοι όμως, όπως είχε κατηγορηθεί πιο παλιά ο κύριος Ραντερμάχερ, ότι αυτό που κάνει είναι ένα πολιτικοπράτη, και είχε κατηγορηθεί όχι από εμάς, από άλλους Ευρωπαίους, ότι πολιτικοπράτη και αυτό που τον ενδιαφέρει είναι η πολιτική και όχι η στατιστική επιστήμη. Και το έδειξε εδώ ξεκαθαφανεί ότι στην Ελλάδα υλοποίησε αυτή την πρακτική του ξεκάθαρα. Μάλιστα. Γιατί επικύρωσε στοιχεία μη μετρημένα. Επικύρωσε στοιχεία μη μετρημένα. Και μάλιστα του είχαμε εκφράσει εμείς απόψεις και αμφισβητήσεις για τα στοιχεία και ο κύριος Ραντερμάχερ μας είπε να μην μιλάμε. Δηλαδή και αυτός ακόμα μας προέτρεψε να μην εκτελέσουμε τα υπηρεσιακά μας καθήκοντα.